Η ενεργειακή επιθεώρηση στο Excelnet είναι χωρισμένη σε 4 βήματα. Βήμα 1 είναι τα βασικά στοιχεία της επιθεώρησης. Βήμα 2 είναι οι ζώνες και οι μη θερμινόμενοι χώροι. Βήμα 3 είναι τα δομικά στοιχεία και τέλος τα συστήματα. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς εισαγάγουμε τα βασικά στοιχεία μιας επιθεώρησης. Είμαστε λοιπόν στην κεντρική οθόνη του προγράμματος και επιλέγουμε νέα επιθεώρηση από το μενού πάνω αριστερά. Ξεκινάμε λοιπόν και έχουμε φιλική ονομασία. Εδώ εισαγάγουμε ένα διακριτικό τίτλο της επιθεώρησης. Για παράδειγμα, το όνομα του ιδιοκτήτη. Ενεργειακή επιθεώρηση Παπαδόπουλος. Περιοχή της επιθεώρησης Καλαμάτα. Το πρόγραμμα εδώ θυμάται ποια ήταν η τελευταία επιθεώρηση που κάναμε, οπότε αυτόματα μας βγάζει την περιοχή της τελευταίας επιθεώρησης. Δηλαδή, αν κάποιος επιθεωρητής είναι στη Θεσσαλονίκη και κάνει επιθεωρήσεις συνέχεια εκεί, το πρόγραμμα θα του βγάζει συνέχεια Θεσσαλονίκη. Να κάνουμε μια παρένθεση εδώ με την ευκαιρία αυτή. Σκοπός του προγράμματος είναι να προσπαθεί να εισαγάγει πράγματα αυτόματα για ευκολία του επιθεωρητή. Όπου αυτό λοιπόν είναι δυνατό, θα δείτε κάποια πεδία συμπληρωμένα ή θα δείτε τιμές να σας προτείνονται με σκοπό να γίνεται πιο απλή και γρήγορη όλη η διαδικασία. Αν επιλέξουμε μια άλλη πόλη, τότε αυτόματα ενημερώνεται και η κλιματική ζώνη. Δεξιά έχουμε τις πηγές δεδομένων. Είναι αυτόματα επιλεγμένες τα αρχιτεκτονικά σχέδια και οι πληροφορίες από ιδιοκτήτη διαχειριστή, μιας και είναι οι δύο πιο συνηθισμένες επιλογές. Από εκεί και πέρα μπορούμε να συμπληρώσουμε οτιδήποτε άλλο έχουμε στη διάθεσή μας. Κάτω αριστερά είναι τα γενικά στοιχεία της επιθεώρησης. Τα στοιχεία αυτά μπορούν να εισαχθούν αργότερα και από το Building Cert. Παρ' όλα αυτά, ας δούμε ποια είναι. Είναι ο αριθμός ιδιοκτησίας, το ΚΑΕΚ, ο ιδιοκτήτης και τα λοιπά στοιχεία επικοινωνίας. Θα προτείναμε να τα εισαγάγετε και εδώ, μιας και αργότερα θα μπορείτε να έχετε μια πλήρη εικόνα, να έχετε δημιουργήσει μια ατζέντα των επιθεωρήσεών σας και να μπορείτε να δείτε ποιες επιθεωρήσεις έχετε κάνει για τον ιδιοκτήτη τάδε ή ποιο ήταν το email του ιδιοκτήτη στον οποίο είχατε κάνει αυτή την επιθεώρηση κτλ. Ας τα παραλείψουμε όμως για το παράδειγμα και συνεχίζουμε. Στην πορεία θα απαντήσουμε σε μια σειρά από ερωτήσεις έτσι ώστε να μπορέσει το πρόγραμμα να συλλέξει όλες εκείνες τις πληροφορίες που χρειάζεται για να ανατρέχει τους αντίστοιχους πίνακες στο ΤΕ αντί για εμάς. Για παράδειγμα, θα του πούμε ότι εξετάζουμε τμήμα κτηρίου ή ολόκληρο κτίριο. Θα μιλήσουμε για την έκδοση της οικοδομικής άδειας, αν είναι πριν το 80 ή αν είναι μετά το 80 και μάλιστα αν είναι, τότε αν είναι και μετά από την ισχύ του ΓΕΝΑΚ. Ας υποθέσουμε εμείς ότι είναι πριν το 80 και αν υπάρχει άδεια, θα απαντήσουμε υπάρχει άδεια και μπορούμε να την προσθέσουμε επακριβώς πότε, ποιος είναι ο αριθμός της κτλ. Στη συνέχεια έχουμε τη θερμονοτική προστασία, δηλαδή εάν το κτίριό μας έχει θερμομόνωση, εάν έχει ανεπαρκή θερμομόνωση ή καθόλου. Ας υποθέσουμε εμείς λοιπόν ότι το κτίριό μας δεν έχει θερμομόνωση και συνεχίζουμε. Στη συνέχεια μας ρωτάει το πρόγραμμα εάν είναι δυνατή η αποτύπωση του φέροντα οργανισμού του κτιρίου, δηλαδή εάν είναι δυνατός ο υπολογισμός επακριβώς του σκυροδέματος επί της πρόσωψης, επάνω στην κάτωψη ή ύστερα από δική μας αποτύπωση. Εάν όχι, τότε εμφανίζεται το γνωστό πινακάκι με το οποίο θα επιλέξουμε το ποσοστό του σκυροδέματος ανάλογα με την οικοδομική άδεια, τον τύπο του κτηρίου, αν είναι γωνιακό ή μη γωνιακό και τον αριθμό των ορόφων του. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε ένα παλιό κτίριο, γωνιακό, τετραόροφο. Στην πορεία έχουμε τις βασικές παραμέτρους του κτηρίου, για παράδειγμα χώρος. Τι χώρος είναι? Κατοικίας, προσωρινής διαμονής, όλες αυτές οι γνωστές επιλογές και από κάτω ποια είναι ακριβώς η χρήση αυτού που εξετάζουμε. Ας υποθέσουμε εμείς ότι έχουμε χώρο κατοικίας, χρήση πολυκατοικία. Ας επιλέξουμε ότι έχουμε δύο θερμικές ζώνες να εξετάσουμε και μη θερμινόμενους χώρους. Εδώ εισαγάγουμε τους μη θερμινόμενους χώρους που ανήκουν στο τμήμα κτηρίου που εξετάζουμε. Να κάνουμε μια παρένθεση εδώ ότι η φιλοσοφία του προγράμματος είναι να είναι η βοήθεια αυτή που πηγαίνει στον επιθεωρητή και όχι ο επιθεωρητής
να ανατρέχει στη βοήθεια. Δηλαδή, σε οποιοδήποτε σημείο βρίσκεται μέσα στο πρόγραμμα, να μπορεί η βοήθεια να ακολουθεί το ποντίκι του. Οπότε λοιπόν, καλό θα ήταν να ψάχνετε γενικά. Υπάρχουν πολλά κρυφά πεδία, τα οποία αν αφήσετε το ποντίκι από πάνω, θα σας εμφανιστούν κάποια λόγια βοήθειας. Επίσης, εδώ δεξιά υπάρχουν και τα βίντεο, αναλόγως σε ποιο βήμα βρίσκεστε, και σκοπός είναι και να υπάρχουν και επιμέρους βίντεο μικρότερα σε διάφορα σημεία μέσα στις φόρμες του προγράμματος, έτσι ώστε αν δυσκολευτείτε να ανατρέξετε εκεί. Κλείνουμε την παρένθεση και συνεχίζουμε. Συνολική επιφάνεια του κτηρίου. Εδώ, αν επιλέξουμε το μπλε κουμπί, θα εμφανιστεί η φόρμα της γεωμετρίας. Ας την καθαρίσουμε λίγο για να δούμε τι κάνει. Εδώ με τα βασικά γεωμετρικά σχήματα θα μπορέσουμε να υπολογίσουμε γρήγορα το εμβαδόν που θέλουμε. Τα σχήματα αυτά είναι το τρίγωνο, όπου θα υπολογιστεί το εμβαδόν με τον τύπο του ήρωνα. Εδώ είναι το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο και ο κυκλικός τομέας. Ας υποθέσουμε λοιπόν εμείς ότι η κάτωψή μας λέει ότι έχουμε ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο ουσιαστικά, το οποίο είναι 25 μέτρα επί 12 μέτρα, από το οποίο όμως πρέπει να αφαιρέσουμε μια ισοχή, άρα θα πατήσουμε πλην εδώ, μια ορθογωνική ισοχή, η οποία είναι 5 μέτρα επί 6 μέτρα, και επίσης θα πρέπει να αφαιρέσουμε και μια τριγωνική ισοχή στη γωνία του κτηρίου, η οποία είναι πάλι πλην, τρίγωνο αυτή τη φορά, 3 μέτρα επί 4 επί 5, και εμφανίζεται το γνωστό ορθογώνιο τρίγωνο 6. Συν πλην πλην, συνολικά 264 τετραγωνικά. OK, και αυτό περνάει στο αντίστοιχο πεδίο. Το ίδιο συμβαίνει και με τη θερμινόμενη επιφάνεια, το ίδιο και στην ψυχόμενη. Ας υποθέσουμε εμείς ότι έχουμε ψυχόμενη επιφάνεια 150 τετραγωνικά. Εδώ υπάρχει το πεδίο ύψος, επί ύψος. Ουσιαστικά με τον τρόπο αυτό θα μεταβούμε από τα τετραγωνικά γρήγορα στους όγκους, εάν βέβαια θέλουμε. Δηλαδή, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι το ύψος του ορόφου είναι 3,25, οπότε πατώντας το μπλε εδώ κουμπί θα γίνουν και τα εμβαδά όγκοι, και αυτόματα θα συμπληρωθεί και το ύψος τυπικού ορόφου. Μιας και το πρόγραμμα κατάλαβε ότι μάλλον αυτό είναι το ύψος τυπικού ορόφου. Αν διαφωνείτε με αυτό, μπορείτε να το αλλάξετε ανά πάσα στιγμή. Αριθμός ορόφων, ας πούμε λοιπόν ότι η πολυκατοικία είναι τετραόροφη, ύψος ισογείου 4,13 μέτρα, έκθεση, αν είναι εκτεθειμένο, ενδιάμεσο ή προστατευμένο. Εμείς είπαμε ότι είναι γωνιακή πολυκατοικία, ας πούμε εκτεθειμένη. Και από κάτω είναι οι ανέσεις, θερμική, ακουστική, οπτική και ποιότητα αέρα. Είναι αυτόματα επιλεγμένες όλες, μιας και συνήθως οι επιθεωρητές τις επιλέγουν όλες, και ίσως καλά κάνουν, μιας και είναι και η πρώτη εικόνα του πιστοποιητικού αυτού. Δηλαδή αυτά τα τέσσερις επιλογές φαίνονται και στο πιστοποιητικό στην πρώτη σελίδα. Βέβαια, αν διαφωνείτε με κάτι από αυτά, μπορείτε να το αποεπιλέξετε. Συνεχίζουμε λοιπόν και έχουμε τις επιπλέον παραμέτρους του κτηρίου, που είναι οι καταναλώσεις, η ίδρυυση-αποχέτευση, ανελκυστήρες, συστήματα συμπαραγωγής, φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες. Εάν έχετε κάτι από όλα αυτά στο κτίριο ή αν υπάρχουν καταναλώσεις σε τιμολόγια και αποδείξεις, τότε μπορείτε να τα εισαγάγετε εδώ πατώντας ας πούμε νέα εγγραφή, επεξεργασία, πηγή ενέργειας, τι έχετε σαν πηγή ενέργειας και όλα τα υπόλοιπα. Ενημέρωση, και πατώντας επόμενο ουσιαστικά έχουμε τελειώσει το βήμα 1 και είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο βήμα 2, που είναι οι ζώνες και οι μη θερμινόμενοι χώροι.